Γεια σας παιδιά! Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Συνεχίζουμε και σήμερα με τη διακόσμηση για το Πάσχα. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε το δικό μας πασχαλινό μπουκέτο. Θα χρειαστούμε ξύλινα καλαμάκια, χρωματιστά χαρτόνια της επιλογής μας, κόλλα και ψαλίδι. Αυτό λοιπόν παιδιά είναι το βάζο μας, είναι πανέμορφο, μπορείτε να το κάνετε κάπου δώρο ή μπορείτε να το βάλετε κάπου στο σπίτι σας και να το βλέπετε και έτσι να βάζετε τη διάθεση, να σας θυμίζει και Πάσχα. Αυτά λοιπόν για σήμερα, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye!